Θεέ μου, πόσο μας αγαπάς. Πατέρα μου, πόσο μας υπομένεις, ακατάληπτε δημιουργέ μας, πόσον ανυπερήφανος είσαι. Εκπλήττομαι, θάμνος με καταλαμβάνει πόσο χαμηλά κατέβηκες δια του σταυρού σου, για να μας δείξεις εμπράκτος το μέγεθος της τρυφερής θεϊκής σου αγάπης. Κλαίω ακουμπώντας στα άχραντα πόδια σου, που καρφώθηκαν για τις αμαρτίες μου και για να με φέρεις κοντά σου. Ποιες ευχαριστίες να σου πλέξω, σαν μια ανθοδέσμη για ό,τι νιώθω κοντά σου. Το στόμα μου το ακάθαρτο το βάζω στις πληγές, στις σοφές, που τρέχει το θεϊκό σου αίμα. Παίρνοντας τούτο, μέσα μου ας μου γίνει φως και ζωή και αγάπη.